Attention, the following video is going to totally kick ass. If you enjoy any of it and or have a large penis, please click the like button below. Enjoy. Γεια σου YouTube, Μάριος εδώ. Και σε αυτό το βίντεο θα μιλήσουμε για τις πιο συνηθισμένες κατηγορίες καθηγητών που όλοι σας έχετε γνωρίσει. Μισό λεπτό. Έλα μπαμπή. Ναι. Πρόβλημα. Τι πρόβλημα ρε μεγάλε? Ναι. Ναι. Τέλος πάντων. Παιδιά, από ό,τι έχετε καταλάβει έχουμε ένα θεματάκι με το background. Αλλά δεν πειράζει μωρέ, δεν τρέχει τίποτα. Ο Selfie Man. Ναι Νίκο παιδί μου, ναι πες. Ναι. Ακούω. Ναι. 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 Ο ανεκδοτάκιας. Αυτά που λέτε για τις εξισώσεις, όμως μία παύση εδώ πέρα μου ήρθε έμπνευση. Ένα ανεκδοτάκι τώρα, ξέρετε, αξίζει. Λοιπόν, ήταν ο Τωτός και πάει λοιπόν ο Τωτός και λέει στον πατέρα του: πατέρα, τι θα κάνουμε το βράδυ? Και τι του λέει ο πατέρας του? Τι του λέει ο πατέρας? Ο σοβαρός. Παιδιά, θέλω σήμερα απόλυτη ησυχία. Αλλιώς θα πέσουν οριές που δεν έχετε ξαναδεί, οκ? Τι πες? Θα με ψώνεις εσύ τον τόνο της φωνής σου, οκ? Λίγο σεβασμό. Ο παδός. Παιδιά, είδατε το θρύλο με τη Γιούβε σήμερα? Μιλάμε, άντε γεια, τους γυαλίσαμε ρε τους γελίους. Η Γιούβε τώρα μαδούλα που θέλει και Champions League, άντε γεια. Θρύλος, θρησκεία, όχι θύρα 13, τρομοκρατία, άντε γεια.